Μαλακένια. Μαλακένια είσαι εσύ ρε. Εμείς δεν μπορούμε να σε ρίξω με δύο και να σε Όχι δεν μπορεί. Και εσύ κυρά μου. Είσαι εσύ. Και εσύ μπορείς κυρά μου αν θέλεις ρίξε. Έλα σε παρακαλώ. Είσαι κουτί, εσένα δεν σε Έλα υπολογίζω. σε παρακαλώ. Είσαι κουτί, δεν σε υπολογίζω. Γιατί είσαι ζώων και δεν υπολογίζεις. Κάτσε να κατέβω και θα τον δείρω. Τα ζώα δεν υπολογίζουν ό,τι και να τα Κάτσε να πούνε. κατέβω και θα τον δείρω. Και είναι χρονιάρα μέρα. Βάζετε και τον εαυτό σου σε αυτά που έχουν μείνει, Ρε σκάσε να μην σου κόψω τον ανάποδη. Σκάσε μια φορά. Αν μου κόψεις ανάποδη, θα σε πεθάνω ίστα. Δεν έχεις. Δεν έχεις. Παλιό αδελφή. Παλιό αδελφή. Αδελφή είσαι ρε. Αδελφή είσαι βρε. Μυαλό αδελφής έχεις. Και καλά κάνουν και πατάνε. Τη μάνα της γάμης, όχι εμένα! Πώς μιλάς! Τρελό βίντεο. Κολονοσίδες! Τη μάνα σου γάμισε, τη μάνα σου να γαμίσεις! Όχι εμένα! Άκουσες! Συνεννοείσαι. Δεν είσαι μόνος σου εδώ, είναι κι άλλος. Α, τράβω όλες τις κουρτίνες. Τράβω όλες τις κουρτίνες. Με τον ήλιο τάλα. Ας καθίσει μπροστά ο κύριος. Δεν κατάλαβες τώρα. Εγώ, με μένα. Με μένα. Εσύ μπορείς να συνεννοηθείς. Ας συνεννοήσεις εσύ. Συνεννοήσεις εσύ, εγώ δεν μπορώ να συνεννοηθώ. Είναι ανάγκη να φωνάζεις, δηλαδή το κάνουμε. Α, με φωνάξω. Αν την είχα έξω, την είχα εδώ πέρα. Εγώ μιλάω σοβαρά και εσύ τώρα. Μιλάς σοβαρά. Με τραβάει την κουρτίνα μπαγκάτ. Εσείς την τραβάτε, δεν την τραβάω. Εγώ καθόμουν εδώ και ήρθατε και καθίσατε. Μπορείς να συνεννοηθείς, εγώ στο λέω. Εσύ μπορείς. Με τέτοιον ήλιο μπορείς να συνεννοηθείς. Όλες οι κουρτίνες είναι τραβηγμένες. Άντε πάλι. Αγιά βρες την, εντάξει. Δεν φωνάζω. Τι θα κάνω. Δεν φωνάζω. Βρες τη λύση. Πήγαινε κάτσε κορίτσι μου άμα θες μπροστά. Εγώ μπροστά δεν έχω κύριο κάτω. Οι κουρτίνες είναι κλειστές και εσείς πολύ δεν σας αφήσετε μπροστά. Δεν νομίζω να μιλάω παπαγαλής. Βρε είσαι καλά. Είσαι καλά κι εσύ τώρα. Άμα θέλετε εδώ μέσα γιατί... Άκου να δεις, δεν θα μαλώνεις. Σε μένα ρε. Δεν θα μαλώνεις. Τι θες. Τι θες. Κάνεις φορά τη φασαριά. Εγώ τι κάνω τη φασαρία. Βάλ' την αλλού και τράβε την κουρτίνα. Έλα μαζί μου. Άιντε τώρα. Άιντε. Λοιπόν, δεν είναι εδώ δικό σου μαγαζί. Ούτε δικός είναι αδερφέ. Δεν θα μαλώνεις με τον κόσμο. Δεν μάλωσα με κανένα. Θα κατέβεις. Την επόμενη φορά που θα υψώσεις τη φωνή θα κατέβεις. Τι λες ρε μεγάλο. Ρε ακούς τι σου λέω. Κατέβασε με εσύ. Κατέβασε με εσύ να δούμε. Θα σου πω εγώ αν θα κατέβεις. Κατέβασε με να δούμε. Να σε πάρω και σένα κάτω να δεις. Ρε ακούς τι σου λέω. Να δούμε αν θα είναι έσοδα. Ρε ακούς τι σου λέω, μην υψώσεις τη φωνή. Άιντε μπράβο. Άιντε είσαι. Σταμάτα. Είσαι και πολύ μικρός. Τελειώνε είπα, δεν θα κάνουμε διάλογο με σένα. Εντάξει. Κάνω εγώ με σένα. Λοιπόν, πάρε παιδάκι μου να πούμε. Σου δείξα την κάρτα μου, ναι ή όχι. Έχουμε παρελθόν, παρόν και μέλλον. Έτσι, θα σε καλέσουν. Δεν κατάλαβα, δηλαδή τι με απειλείς, δηλαδή. Ορίστε. Δεν έκανα τίποτα τώρα. Ναι, άκουσε κοπελά. Όταν μπαίνεις μέσα, υποχρεωμένη να δίνεις και αυτό και αυτό. Εγώ δεν ξέρω κανένα. Τον αλλονώνε γιατί δεν τα ρώτησες. Για πες μου. Περιμένετε λίγο μέχρι... Ορίστε. Μία ώρα περίμενα, μία ώρα. Σπασίμα, δεσποινής σου είπα. Σου είπα και την άλλη φορά, έχουμε παρόν με το παιδί εδώ. Για πες μου, δηλαδή τι σου έκανα δηλαδή. Έχουμε και μέλλον, η υπόθεση έχει τραβήξει. Δηλαδή επειδή άλλα παιδιά δηλαδή σε βάνανε... Σε παρακαλώ, κατέβα να πάω στη δουλειά μου. Πώς φέρε μου τα λεπτά για να φύγω. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, κατέβα. Καταλαβαίνεις. Κατέβα σε παρακαλώ πάρα πολύ γιατί έχω κόσμο. Έτσι. Πήρε μου τα λεπτά μου για να φύγω. Σου δείξα την κάρτα μου, ναι ή όχι. Θα κατεβείς ή δεν θα κατεβείς. Για να μας έρθει άλλο να περίμενε. Την έριξα την κάρτα μου, ναι ή όχι. Δεν την έριξα. Ένα λεπτό θα σου πω εγώ την έριξα. Δηλαδή με απει... Δεν την έριξα.
μας πούνε άλλοι αν έχω δικαιολογία. Κοίταξε να δεις. Τι κοίταξε να μου πεις, την αστυνομία να μου φέρεις τώρα. Τι να σου φέρω, εγώ θα λύσω τη διαφορά, γιατί να τη λύσω. Ώρα την κάρτα μου την έριξανε ή όχι. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, πάρα πολύ. από τη στιγμή που δεν μου δίνεις τα λεφτά πίσω να πούμε, πόλεμο, δες πόλεμο, θα δεις αύριο τι θα γίνει. Ωραία. Στο Θα δεις καλό. αύριο με το μετρό το μούλο τον άλλον. Μη σε νοιάζει η γένεια σου, γεια. Μη σε νοιάζει και ένα σου. Γεια, Θα γεια. σε φτιάξω εγώ. Χαιρετώ, γεια. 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 Θα σου έλεγα τώρα που Γεια, έχουμε να τραβήξουμε, μην Τι ανησυχείς. να τραβήξουμε μωρέ καραγιώτσι μωρέ. Έλα, ανησυχείς. Έτσι το πιάνω μαλάκα.